Καλή διασκέδαση, ευχαριστούμε πολύ. Βρισκόμαστε στον Άγιο Αντώνιο Θεσσαλονίκης. Ο Σύλλογος Παναγίας Σουμελά έχει οργανώσει αυτό το LED και έχει καλεσμένο τον Αλέξη Παρχαρίδη. Μια υπέροχη φωνή που θα απολαύσουμε. Δεν θυμάμαι σε τι ηλικία ήταν, πρέπει να ήταν πριν 10 χρόνια. Άκουσα πρώτη φορά τον Αλέξη τον Παρχαρίδη να τραγουδάει και από τότε είμαι φαν του Αλέξανδρου. Τον ακολουθάμε σε εκδηλώσεις όπου πάει, στα stand-up που κάνει, που έκανε και εδώ στη Θέρμη και ελπίζουμε όπως και κάθε φορά έτσι και σήμερα να μας αφήσει όλους άφωνο. Ο Αλέξη είναι ένα πολύ καλό παιδί. Το ξέρω από πολύ μικρό, στα πρώτα του βήματα ξεκίνησε και χαίρομαι για τη σταδιοδρομία την οποία προχωράει το παιδί και να ανέβει πιο ψηλά ακόμα γιατί το αξίζει. Είναι άξιο παλικάρι. Νιώθω μια χαρά όταν τον ακούω.